οικογένεια, γι' αυτό ας χρησιμοποιήσουμε 300-400 γραμμάρια. Γιατί τώρα αυτό είναι αφυδατωμένο το καλαμπόκι, προσλαμβάνει το νερό και πολλαπλασιάζεται σε όγκο. Το μυστικό είναι να κατέβουμε συνέχεια για να μην σβολιάσει. Θέλεις βοήθεια μέχρι να γεμίσουμε? Αν κάποιος μπορεί να με βοηθήσει. Πάνε από πίσω αν θέλεις. Να σε γεμίσει. Δεν ξέρω αν έπεσε λίγο παραπάνω το νερό μου σε σχέση με το σκεύος, με το τηγάνι, γιατί είπαμε, κάνουμε τώρα, έφερα και την κατσαρόλα, αλλά τα μέτρησα περίπου ίδια είναι και είπα καλύτερα να το κάνω στο τηγάνι που είναι πιο πολύ να φαίνουν τα παιδιά. Φυσικά σε αυτό το τηγάνι, όταν πεις να κάνεις για μια οικογένεια για 5-6 άτομα, είσαι άνετος. Τώρα περίπου για πόσα άτομα είναι αυτό? Αυτό όλοι θα... Για 10 σας. Λοιπόν. Να.